Καλημέρα. Χαίρετε. Χαίρετε σε όλους εσάς από τη Δράμα, από τη Χίο, από τον εξωτικό Βύρωνα, από τη Σέριφο, από την Κύπρο, που αλλού χιονίζει, αλλού έχει χιονόνερο. Εδώ στις Βρυσούλες που είμαστε στην ορεινή Κορινθία, στο κτήμα Νοόσφαιρα, Έχουμε 40 πόντους χιόνι και συνεχίζει η χιονόπτωση πυκνή πυκνή. χιονόπτωση. Οπότε με κάποιο τρόπο δώσαμε δελτίο καιρού από διάφορες περιοχές. Όμως πίσω από αυτή την αθόρμητη κίνηση, ξέρετε τι ήτανε? Η ανάγκη για σύνδεση. Ναι, Η ανάγκη να είμαστε όλοι μαζί. ναι. Η ανάγκη Μμ. να μιλήσουμε, να επικοινωνήσουμε. Ναι, ακριβώς. Η χαρά της σύνδεσης. Εμ, Καλώς ορίσατε λοιπόν Στο στο μάθημα 45. Σε αυτό το μάθημα λοιπόν θα θυμηθούμε ότι είχαμε ήδη πει ότι έχουμε σκέψεις αλλά δεν σκεπτόμαστε, εικονοποιούμε μας λέει στα μαθήματα θαυμάτων. Δηλαδή οι σκέψεις είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έχουμε μάθει να λέμε. Και μάλιστα μας λέει ότι εμείς είμαστε οι σκέψεις του Θεού. Ναι, μας λέει ότι είστε μία σκέψη μέσα στο νου του Θεού, η οποία δεν γνωρίζει τον εαυτό της, γι' αυτό και δεν μπορούμε να γνωρίζουμε και τις αληθινές μας σκέψεις. Μάλλον έχει ξεχάσει τον εαυτό της. Ναι. Και επίσης αυτό που λέμε λοιπόν σκέπτομαι είναι εικονοποιώ. Σκέπτομαι με σκέψεις, εικόνων και η αίσθηση ότι υπάρχει μια άλλου τύπου σκέψη μέσα μου η οποία παράγει αληθινά αποτελέσματα, γιατί έχουμε πει ότι οι εικόνες δεν παράγουν αποτελέσματα, φαντασιωσικά αποτελέσματα, όπως ένα όνειρο που παράγει εικόνες. Τα αποτελέσματα εκεί είναι φαντασιωσικά, δεν είναι αληθινά όπως τα κρίνουμε όταν ξυπνάμε. Αυτή η αναλογία ισχύει στην πραγματικότητα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, σε σχέση με τον κόσμο του Θεού. Άρα, έχουμε αληθινές σκέψεις που δεν είναι εικονοποιήσεις και αυτές θα αναζητήσουμε σήμερα στο μάθημα 45. Ο Θεός είναι ο νους με τον οποίο σκέπτομαι. Η σημερινή ιδέα κρατά το κλειδί για το ποιες είναι οι πραγματικές σου σκέψεις. Δεν είναι καθόλου αυτές που νομίζεις ότι σκέφτεσαι. Ακριβώς όπως τίποτα από αυτά που νομίζεις ότι βλέπεις, δεν έχει καμιά σχέση με την όραση. Ό,τι βλέπω λοιπόν και ό,τι σκέφτομαι δεν έχει νόημα. Ναι, και η όραση, όπως την περιγράφουν τα θαύματα, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και μια πρώτη διαφορά που μπορούμε αυτή τη στιγμή να σκεφτούμε, όπως έχουμε πει ότι διαβάζουμε έναν τίτλο και σκεφτόμαστε τι μπορεί να εννοεί και μετά διαβάζουμε το κείμενο έτσι που ο νους μας να αρχίσει να σκέφτεται, να πηγαίνει βαθύτερα. Το πρώτο που μπορούμε λοιπόν εδώ να σκεφτούμε είναι ότι αφού οι σκέψεις μου και όσα βλέπω δεν έχουν νόημα, μπορώ να σκεφτούμε γιατί δεν έχουν νόημα. Και είχαμε πει, επειδή μεταβάλλονται συνεχώς, δεν είναι ποτέ η ίδια, δεν είναι ποτέ σε κάθε στιγμή το ίδιο, σε γεωγραφικές περιοχές το ίδιο, συνεχώς μεταβάλλεται. Είναι σαν μια ταυτότητα η οποία συνεχώς αλλάζει. Βέβαια θα μπορούσε να ρωτήσει κάποιος, και επειδή μεταβάλλεται δεν έχει πραγματικότητα? Έλαντε. Όμως, ό,τι δεν έχει αναφορά στο συμπαντικό, στο αιώνιο, δεν έχει αληθινή πραγματικότητα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων και πολλές φιλοσοφικές προσεγγίσεις. Γιατί πρέπει να έχει αναφορά στο αιώνιο για να είναι αληθινά αληθινό. Και μέσα στο αιώνιο να βάλουμε ότι χρειάζεται να έχει αναφορά σε όλους, δηλαδή να συμπεριλαμβάνει τα πάντα. Εάν δεν συμπεριλαμβάνει τα πάντα, σημαίνει ότι είναι κατακαιρματισμένο. Κάθε σκέψη μου ή κάθε εικόνα που βλέπω είναι κατακαιρματισμένη. Τη βλέπω εγώ, τη σκέφτομαι εγώ. Δεν σημαίνει ότι τη σκέφτονται οι πάντες και το ίδιο το περιεχόμενο της σκέψης μου δεν συμπεριλαμβάνει τους πάντες. Έτσι λοιπόν αυτός ο κατακαιρματισμός δεν μπορεί να υπάρχει στο αιώνιο, το οποίο είναι ενότητα. Είναι το σύνολο όλων. Δεν υπάρχει διαχωρισμός μέσα εκεί. Γιατί αν θα υπήρχε διαχωρισμός, θα υπήρχε αδυναμία. Θα υπήρχαν διαφορές μεταξύ των τμήματων του. Θα υπήρχε ο περίφημος διεισμός που λέμε. Ή ένας πλουραλισμός ξεχωριστότητας. Τώρα βέβαια, σας είναι πολύ δύσκολο να κατανοήσετε, έχουμε και κάποιες σχετικές ερωτήσεις. Πώς είναι δυνατόν αυτός ο κόσμος να μην είναι αληθινός, αφού τον πιάνω, τον αγγίζω, τον μυρίζω, τον γεύομαι, τον βλέπω και τον ακούω? Αλλά κάτι μέσα σας ίσως διαισθάνεται ότι αυτά που λέγονται στα μαθήματα θαυμάτων έχουν μια βάση αλήθειας. Αυτή η διαίσθηση
είναι μια ανάμνηση, ένα ίχνος από ανάμνηση, από αυτό που αληθινά γνωρίζετε κατά βάθος και γνωρίζουμε όλοι. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε να προσεγγίσουμε. Να συνεχίσουμε στο μάθημα. Μμμ. Δεν υπάρχει καμιά σχέση μεταξύ αυτού που είναι αληθινό και αυτού που νομίζεις ότι είναι αληθινό. Καμιά από αυτές που νομίζεις ότι είναι οι αληθινές σου σκέψεις δεν μοιάζει σε τίποτα με τις αληθινές σου σκέψεις. Τίποτα από αυτά που νομίζεις ότι βλέπεις δεν φέρει καμιά ομοιότητα με αυτό που θα σου δείξει η όραση. Φαντάσου τι μπορεί να είναι λοιπόν οι αληθινές μας σκέψεις και τι μπορεί να σημαίνει όραση. Πράγματι. Να δούμε λίγο Ναι. παρακάτω. Σκέφτεσαι με το νου του Θεού. Επομένως, μοιράζεσαι τη σκέψη σου με Αυτόν, όπως Αυτός μοιράζεται τις δικές του μαζί σου. Είναι ίδιες σκέψεις επειδή ο ίδιος νους τις σκέπτεται. Δηλαδή ο νους μας και ο νους του Θεού είναι ένα. Να μοιράζεσαι σημαίνει να φτιάχνεις καθομοίωση ή να ενοποιείς. Ούτε οι σκέψεις που σκέφτεσαι με το νου του Θεού φεύγουν από το νου σου, επειδή οι σκέψεις δεν φεύγουν ποτέ από την πηγή τους. Αυτό είναι μια βασική θέση των θαυμάτων που πρέπει να θυμόμαστε. Οι σκέψεις δεν φεύγουν ποτέ από την πηγή τους. Επομένως, οι σκέψεις σου είναι στο νου του Θεού όπως είσαι και εσύ. Βρίσκονται επίσης στο νου σου όπου Αυτός βρίσκεται. Όπως εσύ είσαι μέρος του νου του, έτσι και η σκέψη σου είναι μέρος του νου του επίσης. Οι σκέψεις οι αληθινές λοιπόν. Ας δούμε λίγο παρακάτω. Πού είναι λοιπόν οι αληθινές σου σκέψεις? Σήμερα θα επιχειρήσουμε να τις φτάσουμε. Θα πρέπει να τις ψάξουμε στο νου σου επειδή εκεί βρίσκονται. Πρέπει να βρίσκονται ακόμα εκεί επειδή δεν μπορεί να έχουν φύγει από την πηγή τους. Ό,τι σκέφτεται ο νους του Θεού είναι αιώνιο επειδή είναι μέρος της δημιουργίας. Στις 3 πεντάλεπτες περιόδους εξάσκησης για σήμερα, θέλουμε λοιπόν 3 πεντάλεπτα, θα επιχειρήσουμε να φύγουμε από το μη πραγματικό ή το ψευδαισθητικό θα λέγαμε και να αναζητήσουμε το πραγματικό ή το αληθινό. Θα απαρνηθούμε τον κόσμο για χάρη της αλήθειας. Δεν θα αφήσουμε τις σκέψεις του κόσμου να μας κρατήσουν πίσω. Δεν θα αφήσουμε τις πεποιθήσεις του κόσμου να μας πούν ότι αυτό που ο Θεός θα μας ήθελε να κάνουμε είναι αδύνατον. Εδώ βλέπετε ότι επεξηγεί το θα απαρνηθούμε τον κόσμο για χάρη της αλήθειας. Δεν σημαίνει να πάρουμε τα βουνά, ούτε να πάμε να κλειστούμε σε σπηλιές. Σημαίνει να αρνηθούμε τις πεποιθήσεις που έχουμε. Το παρελθόν ως αληθινό. Να αρνηθούμε την αλήθεια του παρελθόντος και τις πεποιθήσεις που έχουμε. Αυτό τον κόσμο που έχουμε μέσα στο νου μας, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο πραγματικό. Μας ζητάει λοιπόν εδώ να αφήσουμε κενό για λίγο το νου μας. Αντίθετα θα προσπαθήσουμε λοιπόν, αντί να έχουμε αυτές τις σκέψεις, αντίθετα προσπαθήσουμε να αναγνωρίσουμε ότι μόνο αυτό που ο Θεός θα μας ήθελε να κάνουμε είναι δυνατόν. Θα προσπαθήσουμε επίσης να καταλάβουμε ότι μόνο αυτό που ο Θεός θα μας ήθελε να κάνουμε είναι αυτό που θέλουμε αληθινά να κάνουμε. Και θα προσπαθήσουμε επίσης να θυμόμαστε ότι δεν μπορούμε να αποτύχουμε κάνοντας αυτό που Αυτός θα μας ήθελε να κάνουμε. Έχουμε κάθε λόγο να αισθανόμαστε αυτοπεποίθηση ότι θα πετύχουμε σήμερα. Είναι η βούληση του Θεού. Γιατί υπάρχει κάτι μέσα μας βαθιά στο υποσυνείδητό μας, όπως μας το λέει ότι αυτό που αληθινά φοβόμαστε είναι ότι αν μπούμε μέσα σε αυτό το πεδίο που είναι ο νους του Θεού, αν το βιώσουμε έτσι, αν αντιληφθούμε, αν νιώσουμε ότι ο νους μας είναι μέρος του νου του Θεού και οι σκέψεις του είναι και δικές μας, τότε θα μας κατακλείσει ένας τεράστιος φόβος. Ο φόβος ότι αν αφεθούμε θα ελκυστούμε από την αγάπη του. Αν και είναι το μόνο που θέλουμε. Στον Οθέλο του Κένεθ Βάπνικ, που έχει κάνει μια ανάλυση Ο του Κένεθ Σέξπιρ. Βάπνικ ήταν συνεργάτης της Έλαν Σάκμαν, η οποία έγραψε τα μαθήματα θαυμάτων, κατέγραψε μάλλον, και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος την γνώρισε από κοντά αυτή την σειρά ιδεών σε βάθος. Και βαθύς γνώστης. Και από τότε που ήρθε σε επαφή με αυτό, έμεινα με αυτό, μέχρι που έφυγε. Και είναι αυτός που ίδρυσε το Foundation για τα μαθήματα θαυμάτων. Ναι. Ακόμα βαθύτερα, θαμμένος είναι ο φόβος ότι αν βρεθούμε στην παρουσία της αγάπης του Θεού, δεν θα καταστρεφόμασταν, αλλά θα μας αγαπούσε.
Και αυτός είναι ο χειρότερος φόβος μας, εννοώντας ότι ο Θεός δεν μας καταδικάζει για αυτά τα οποία κάνουμε. Δεν μας τιμωρεί για αυτά που κάνουμε. Κοιτάξτε τώρα μια λεπτομέρεια πολύ σημαντική. Το εγώ θέλει ο Θεός να μας καταδικάσει. Θέλει να μας τιμωρήσει. Και επειδή είμαστε ταυτισμένοι με το εγώ, φοβόμαστε αυτή την τιμωρία, που είναι μέρος του εγώ. Απ' την άλλη μεριά εμείς, ως νους του Θεού, ως μέρος του, ως Υιός του Θεού, θέλουμε πολύ να επιστρέψουμε πίσω. Θέλουμε πολύ να συνδεθούμε και να επικοινωνήσουμε όπως κάναμε σήμερα με τα μηνύματα που στέλναμε. Προχωράμε στην άσκηση. Ναι. Άρχισε τις σημερινές ασκήσεις επαναλαμβάνοντας την ιδέα στον εαυτό σου, κλείνοντας τα μάτια σου καθώς το κάνεις. Μετά διάθεσε λίγο χρόνο να σκεφτείς μερικές δικές σου σχετικές σκέψεις, κρατώντας την ιδέα στο νου σου. Αφού προσθέσεις στην ιδέα περίπου 4 ή 5 δικές σου σκέψεις, επανάλαβε τη ξανά και πες απαλά στον εαυτό σου. Οι πραγματικές μου σκέψεις βρίσκονται στο νου μου. Θα ήθελα να τις βρω. Μετά προσπάθησε να προχωρήσεις πέρα από όλες τις ψεύτικες σκέψεις που σκεπάζουν την αλήθεια στο νου σου και φτάσε στο αιώνιο. Κάτω από όλες τις ανόητες σκέψεις και παράλογες ιδέες με τις οποίες έχεις φορτώσει το νου σου, είναι οι σκέψεις που σκέφτηκες με το Θεό στην αρχή. Βρίσκονται εκεί στο νου σου τώρα, εντελώς αναλύωτες. Θα βρίσκονται για πάντα στο νου σου, ακριβώς όπως ήταν πάντα. Κάθε τι που έχεις σκεφτεί από τότε θα αλλάξει, αλλά το θεμέλιο πάνω στο οποίο βασίζεται είναι εντελώς αμετάβλητο. Εδώ να δώσουμε μια απάντηση στην ερώτηση. Όταν λέμε νου, εννοούμε τον επιλογέα. Όταν λέμε νου, δεν εννοούμε τον επιλογέα. Ο επιλογέας είμαστε εμείς. Είναι η τρίτη κατάσταση του νου. όπως στην κατάσταση που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Έχουμε τον ορθό νου, τον λάθος νου, δηλαδή είναι διαιρεμένος ο νους μας και υπάρχει και αυτός ο οποίος αφυπνίζεται, ξυπνάει σιγά σιγά και είναι αυτός ο οποίος παίρνει την απόφαση με ποιον δάσκαλο θα προχωρήσει. Αυτόν τον ονομάζουμε επιλογέα. Αν θα επιλέξει για οδηγό του το εγώ ή αν θα επιλέξει για οδηγό του το Άγιο Πνεύμα. Και μάλιστα θα κάνουμε ένα σεμινάριο για τον επιλογέα. Ναι. Έχουμε προγραμματίσει ένα σεμινάριο για την αφύπνιση του επιλογέα. Το Φεβρουάριο. Το Φεβρουάριο θα το δείτε στην ιστοσελίδα, θα το ανεβάσουμε σήμερα. Και ένα σεμινάριο πριν από αυτό για να συμπληρωθεί η κατανόηση του επιλογέα. Το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Ιανουαρίου νομίζω ότι είναι το. Ναι. Που είναι η αντίσταση στην αλλαγή ή η αντίσταση στην αγάπη. Αυτά θα τα δείτε στην ιστοσελίδα μας. Ναι. Μέσα στη μέρα. Μέσα στη μέρα. Εσείς. Ρωτάει, η σκέψη του Θεού είναι η χωρίς επίθεση σκέψης, η αθώωση? Ναι. Η σκέψη του Θεού είναι όντως χωρίς επίθεση, δεν είναι αθώωση. Γιατί για να υπάρχει αθώωση πρέπει να έχει προϋπάρξει μια καταδίκη. Είναι απολύτως αθώες έτσι κι αλλιώς όλες οι σκέψεις του Θεού, αλλά όχι με την έννοια της αθώωσης, την έννοια της αθωότητας. Επίσης, οι σκέψεις του Θεού, επειδή ανανοηματοδοτούν τα μαθήματα θαυμάτων γνωστούς όρους, είναι η δημιουργία του Θεού. Αφού εμείς είμαστε η δημιουργία του και μας λέει είμαστε οι σκέψεις μέσα στο νου του, είμαστε η δημιουργία του. Οι σκέψεις λοιπόν του Θεού είναι η δημιουργία του. Οι δικές μας σκέψεις μέσα στο δικό του νου είναι επίσης δημιουργία, γιατί και εμείς είμαστε δημιουργοί, όχι στο επίπεδο της πραγματικότητας που αντιλαμβανόμαστε, σε ένα εντελώς υπερβατικό πεδίο. Άρα, Ιουλία μου, ο μορφικός κόσμος έξω που βλέπουμε είναι μια προβολή αυτών των σκέψεων που σκεφτόμαστε στο νου μας, αποτυπωμένη πάνω σε ένα καμβά, ας πούμε. Ναι. Ας δούμε λοιπόν και τη συνέχεια του σημερινού μαθήματος, γιατί έχουμε και κάποιες ερωτήσεις να απαντήσουμε. Ναι. Είναι αυτό μας έλεγε λοιπόν πριν, για να το συνδέσουμε, ότι κάθε τι που έχει σκεφτεί από τότε θα αλλάξει, αλλά το θεμέλιο πάνω στο οποίο βασίζεται είναι εντελώς αμετάβλητο. Αυτό ναι. δεν έλεγαμε? Ναι, αυτό. Συγγνώμη, εδώ είμαστε. Είναι αυτό το θεμέλιο προς το οποίο οι σημερινές ασκήσεις κατευθύνονται. Εδώ ο νου σου είναι ενωμένος με το νου του Θεού. Εδώ η σκέψη σου είναι ένα με τις δικές του. Γι' αυτό το είδος εξάσκησης μόνο ένα πράγμα είναι αναγκαίο. Πλησίασέ το όπως θα πλησίαζες ένα ουράνιο βωμό
αφιερωμένο στο Θεό τον Πατέρα και στο Θεό τον Υιό, διότι αυτός είναι ο τόπος που προσπαθείς να φτάσεις. Είναι πιθανό ότι δεν θα μπορέσεις ακόμα να αναγνωρίσεις πόσο ψηλά προσπαθείς να πας. Όμως αυτό, ακόμα και με τη λίγη κατανόηση που έχεις ήδη αποκτήσει, θα πρέπει να είσαι σε θέση να υπενθυμίζεις στον εαυτό σου ότι δεν είναι ένα κούφιο παιχνίδι, αλλά μια άσκηση αγιοσύνης και μια προσπάθεια να φτάσεις στη Βασιλεία του Ουρανού. Ιούλια μου, αυτό εδώ πρέπει να το κρατήσουμε όλοι στο νου μας για κάθε άσκηση. Δεν είναι ένα παιχνίδι που κάνουμε, δεν είναι μια οποιαδήποτε εξάσκηση για να γίνουμε ή να καταφέρουμε κάτι. Είναι μια άσκηση αγιοσύνης, είναι μια εκπαίδευση, επανεκπαίδευση του νου, να φτάσουμε σε αυτό που αληθινά σκεφτόμαστε και αυτό που αληθινά είμαστε. Και μια προσπάθεια να φτάσουμε στη Βασιλεία του Ουρανού. Να θυμηθούμε δηλαδή ότι είμαστε εκεί. Ακριβώς. Καθώς επαναλαμβάνεις την ιδέα κατά τη διάρκεια της ημέρας, αφιέρωσε 1 ή 2 λεπτά για να εκτιμήσεις την αγιοσύνη του νου σου. Στάσου παράμερα για λίγο από όλες τις σκέψεις που είναι ανάξιες αυτού του οποίου είσαι οικοδεσπότης και ευχαρίστησέ τον για τις σκέψεις που αυτός σκέφτεται με σένα. Και μια ερώτηση που μπορεί να γίνει εδώ, ποιανού είμαι οικοδεσπότης, είναι του Θεού ή αλλιώς εδώ η έννοια του Αγίου Πνεύματος είναι η θέση του Θεού. Μας λέει λοιπόν ότι μέσα στο νου μας υπάρχει ένα κομμάτι απολύτως καθαγιασμένο σε απόλυτη σύνδεση με το Θεό, με απέραντες δυνατότητες, απολύτως ασφαλές, αθώο, ενοποιημένο. Και μας ζητάει να το προσεγγίσουμε αυτό το κομμάτι. Είναι δηλαδή σαν είμαστε μέσα στον ύπνο και μας λέει για λίγο ύψωσε τη συνείδησή σου, βγες από τον ύπνο και συνδέσου με αυτό που αληθινά είσαι. Άρα το σημερινό μάθημα που λέει «Ο Θεός είναι ο νους με τον οποίο σκέπτομαι» είναι μία κίνηση προς αυτό που αληθινά είμαστε, να ξαναβρούμε τη σύνδεσή μας με το Θεό μέσα σε ένα άγιο τόπο που είναι μέσα στο νου μας. Και γι' αυτό είχαμε βάλει στην αρχή ένα κομμάτι από το κεφάλαιο 5, υποκεφάλαιο 4, το οποίο θα μοιραστούμε τώρα ξανά, για να δούμε τι έχει μέσα ο νους που λέει αφιέρωσε 1 ή 2 λεπτά να εκτιμήσεις την αγιοσύνη του νου σου. Ποια είναι αυτή, Είναι από το κεφάλαιο 5, υποκεφάλαιο 4, παράγραφος 8. Πώς είναι δυνατόν να υποφέρετε εσείς που είστε τόσο άγιοι? Όλο το παρελθόν σας, εκτός από την ομορφιά του, έχει χαθεί και δεν έχει μείνει τίποτα παρά μόνο μια ευλογία. Έχω φυλάξει κάθε σας καλοσύνη και κάθε σκέψη αγάπης που κάνατε ποτέ. Τα έχω εξαγνίσει από τα λάθη που έκρυβαν το φως τους και τα διαφύλαξα για λογαριασμό σας, μέσα στην ίδια τους την τέλεια ακτινοβολία. Είναι άφθαρτα από καταστροφή και μακριά από κάθε ενοχή. Προήλθαν από το Άγιο Πνεύμα μέσα σας και γνωρίζουμε πως οτιδήποτε ο Θεός δημιουργεί είναι αιώνιο. Μπορείτε πράγματι να πορευτείτε εν ειρήνη επειδή σας έχω αγαπήσει όπως αγάπησα τον εαυτό μου. Πορευτείτε με τις ευλογίες μου και για τις ευλογίες μου. Κρατήστε τες και μοιραστείτε τες έτσι ώστε πάντοτε να είναι δικές σας. Φθάτε την αγάπη του Θεού στην καρδιά σας και στα χέρια σας για να την κρατήσετε και να την μοιραστείτε. Η καρδιά είναι αγνή για να την κρατήσει και τα χέρια είναι δυνατά για να την δώσουν. Δεν μπορούμε να αποτύχουμε. Η ευθυκρισία μου είναι τόσο ισχυρή όσο και η σοφία του Θεού, στο οποίο την καρδιά και τα χέρια εμπιστευόμαστε την ύπαρξή μας. Τα γαλήνια παιδιά του είναι τα ευλογημένα του τέκνα. Οι σκέψεις του Θεού σας συντροφεύουν. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλη η αγιοσύνη και οι άγιες σκέψεις μας είναι αυτά που έχει φυλάξει κάθε καλοσύνη, κάθε σκέψη αγάπης που κάναμε ποτέ. Άρα όλοι έχουμε έρθει σε επαφή με αυτό το κομμάτι του νου της αγιοσύνης, έχουμε έρθει σε επαφή με τις σκέψεις του Θεού που είναι οι αληθινές μας σκέψεις και μάλιστα έχουμε θελήσει να πάμε εκεί και το έχουμε επιλέξει ξανά. Αυτό που χρειάζεται τώρα είναι να θυμηθούμε, να κατανοήσουμε ότι το έχουμε και να αυξηθεί η προθυμία μας να πάμε προς τα εκεί. Μία ερώτηση
που έχετε θέσει είναι πώς μπορώ να καταλάβω τη διαφορά ανάμεσα στις εικονοποιητικές σκέψεις του εγώ και στις σκέψεις του Θεού. Ένας πολύ γρήγορος τρόπος να το καταλαβαίνουμε είναι ότι οι σκέψεις του εγώ έχουν φόβο και επίθεση. Οι σκέψεις του Θεού δεν έχουν τίποτα από αυτά. Υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις, αλλά ο χρόνος δεν μας επιτρέπει σήμερα. Αύριο θα τις απαντήσουμε. Οπότε ας έχουμε μια όμορφη μέρα, με χιονόνερο ή με χιόνι. Ή με ήλιο, αλλά μέσα μας ας υπάρχει λιακάδα. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.